Spider-Man Miles Morales. Ωραίο παιχνίδι. Spider-Man είναι ο δεύτερος Spider-Man που λέμε εμείς. Εντάξει, γενικότερα το ευχαριστήθηκα. Έχει ωραία missions, ωραίο story. Έχουμε τον Overpower Miles, ο οποίος προστατεύει την οικογένειά του και τους φίλους του και παράλληλα σώζει την πόλη σαν Spider-Man. Δυνατό story, δυνατό lore, πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Αν πάρω 5, PlayStation 5, μπορεί να πάρω και το 2, να δω πώς είναι. Γενικότερα μου άρεσε, το ευχαριστήθηκα, το γεύτηκα, θα το ξαναπαίξω κάποια στιγμή και το βάζω ένα τιμιότερο 9 στα 10. Περνάμε στο Farm Simulator. Πρέπει να λεγόταν Farm Simulator 22 Sandbox Game, γιατί μπορείς να φτιάξεις τη δικιά σου φάρμα, να την τρέξεις σαν επιχειρηματίας, να προσλάβεις εργαζόμενους να δουλεύουν για σένα, να μαζεύεις χρήματα, να μαζεύεις προμήθειες, να πουλάς τις προμήθειες βγάζοντας χρήματα για να βαθμίσεις τη φάρμα σου. Έχει μέσα ό,τι επιλογή σκέφτεται ένας farmer. Από ξυλία, από ζώα, από αγροτιά, το παίζει και λίγο business, βάζοντας βενζίνη, ηλιακή ενέργεια. Πάντως είναι ωραίο παιχνίδι, θα το παίξω ξανά και μου άρεσε πολύ. Του βάζω ένα τιμιότερο 7 στα 10. Περνάμε στον Goku, Dragon Ball Z Fighters. Τώρα να το πω Dragon Ball Z Fighter, δεν ξέρω πώς το λένε. Εγώ θα το λέω Dragon Ball Z Fighter. Είναι μια λέξη, ίσως είπα, το Dragon Ball Z, με τον Goku και την παρέα του. Γενικότερα και αυτό το παιχνίδι, όπως και το FIFA, είναι ωραίο να το παίζετε με παρέα, να παίρνετε όποιο χαρακτήρα θέλει και να παίζετε full. Εγώ, εντάξει, επειδή παίζω μόνος μου, εντάξει, μου σπάει λίγο τα νεύρα, γιατί παίζω λίγο σε σερβερς με παίχτες πιο δυνατούς από εμένα, πιο προ από εμένα, άρα γενικότερα μου αρέσει πολύ, γιατί είναι το πιο αγαπημένο άνιμε που έχω δει. Και το βάζω ένα τιμιότερο 8 στα 10. Περνάμε στο τελευταίο, που είναι το GTA 5. Παιχνιδάρα, το ξεκίνησα με έναν φίλο μου από το 17, όταν πήρα PlayStation, ήταν τα πρώτα παιχνίδια που πήρα. Ωραίο story, μπορείς να κάνεις ότι γουστάρεις μόνος σου, χωρίς να μπεις σε κάποιον online server. Πήγε παίρνεις τον Michael και κάνεις πώς λένε, το τρομοκράτη στην πόλη, ξέρω εγώ. Ή κάνεις τα side mission που έχει ο Michael, ή ο Franklin, ή ο Trevor. Γενικότερα αυτό το παιχνίδι αξίζει πάρα πολύ να το παίξετε. Ή με παρέα μέσω του online map που έχει το GTA 5, ή μόνοι σας, κανονικό story game, offline, ξέρω εγώ, γιατί εντάξει, αν δεν έχει ίντερνετ, όσο το παίξεις κανονικά, το story mode του 5. Αλλά θεωρώ αυτό το παιχνίδι είναι το πιο αγαπημένο μου από όλα. Είναι το νούμερο 2 αγαπημένο μου. Γενικότερα σαν παιχνίδι, αν διάλεγα, ξέρω εγώ, όλα τα παιχνίδια που έχει το κάθε κατάστημα, θα ήταν το πρώτο που θα πάρω ή το δεύτερο. Αυτό το βάζω ένα δεκάρι και θα με ανυπομονώ να παίξω κι άλλο με αυτός εδώ τους χαρακτήρες μέχρι να βγει το 6. Λοιπόν, γενικότερα αυτό ήταν το βίντεο μου με το σχολιασμό. Εντάξει, αυτό εδώ είναι τα παιχνιδάκια μου, όλα αυτά εδώ πέρα. Λοιπόν, και πάμε τώρα λίγο έτσι ένα fast forward, να σας δείξω από το νούμερο 1 αγαπημένο μου μέχρι το νούμερο, ας πούμε, 4.
Νούμερο 1 αγαπημένο μου. Περιμένετε ένα λεπτάκι. Τα γκρέμισα εγώ. Δεν πειράζει. Πιο βολικό θα μου είναι. Το νούμερο 1 αγαπημένο μου παιχνίδι είναι ο Αλέξιος, το Assassin's Creed Odyssey. Είναι από τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Πάρα πολύ από τα αγαπημένα μου. Δεν έχω σταματήσει να το ευχαριστιέμαι. Δεν έχω φτάσει, φανταστείτε, level 80 και δεν έχει τελειώσει ακόμα. Το δεύτερο αγαπημένο μου είναι το GTA. Και το τρίτο αγαπημένο μου παιχνίδι είναι το The Last of Us 2. Παρέα στη τρίτη θέση πάει και το 1. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα αγαπημένα μου παιχνίδια από το 1 στο 4. Σε πρώτη θέση, ή αλλιώς στην good έκδοση, πάει το God of War, φίλε. Με μια λέξη, το παιχνίδι που θεωρώ εγώ πιο δυνατό από όλο το franchise με τον Kratos και γενικότερα είναι το Ragnarok. Είναι πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι, μικρό από το 18 μεν σε story time, αλλά γενικότερα μετά πάρετε quest να αναβαθμίσετε τον Kratos και γενικότερα να παίξετε όλα τα έξτρα παιχνίδια. Ναι, και το τζάμπα παιχνίδι, sorry που δεν σας το είπα, το God of War Valhalla, μια λέξη που μας έδωσε το Santa Monica ως δωρεάν, μια λέξη να το παίξουμε, το βάζω και αυτό ένα 10 στα 10, μια λέξη τρέχουμε κάποιο είδους memory game του Kratos με εμπλοκή του 3 και το τωρινού του Ragnarok. Βλέπουμε εχθρούς από το 3 και βλέπουμε εχθρούς πηγαίνοντας προς το κάστρο για να πάμε στον Tyr, το κλασικό ελληνικό God of War. Μια στο Valhalla για μένα, παρέα με το God of War Ragnarok, είναι τα παιχνίδια τα οποία θα έπαιζα ασταμάτητα. Μια λέξη, αν έβρισκαν ένα μικρό κατάστημα και πουλάγε λίγα πράγματα, τα μόνα που θα αγόραζα θα ήταν Assassin's Creed και God of War. Άντε και το The Last of Us. Γενικότερα μένα το God of War Ragnarok είναι το νούμερο 1 αγαπημένο μου game πραγματικά, και γενικότερα παρέα με τον Kratos πάει και ο Αλέξιος με το Odyssey, γιατί έχει μέσα μυθολογίες, πολέμους, πολιτική, γενικότερα όλο το story με τον Αλέξιο. Το God of War από την άλλη μας δείχνει τον κύριο Kratos να σκοτώνει όποιον βρίσκει με μια λέξη μπροστά του, δεν το έχει σταματήσει από το 3, συνεχίζει και στο 18 και συνεχίζει και στο 10. Αν βγει και στο μέλλον, μπορεί να το συνεχίσει και στο μέλλον, δεν ξέρουμε ακόμα. Πάντως είναι επόμενο να βγει και το Last of Us 3, δεν ξέρω αν βγει. Όπως και εδώ πέρα, αν βγει κάποιο, ας πούμε, God of War Αίγυπτος, ας πούμε. Αν βγει God of War Αίγυπτος, από ό,τι ακούγεται. Μπορεί να βγει, ξέρω εγώ, 25, το 30, δεν ξέρω πότε θα ξαναβγεί God of War παιχνίδι. Αν βγει πάντως, θα το αγοράσω. Αυτά μέχρι στιγμής, παιδιά. Αυτή ήταν η συλλογή μου. Αυτός ήταν ο σχολιασμός για τη συλλογή που σας έδειξα. Γενικότερα, αν πάρω καινούργια παιχνίδια, ναι, θα κάνουμε και άλλα part με καινούργια παιχνίδια που θα αγοράσω. Θα σας τα ξανασχολιάσω μόνο τα καινούργια παιχνίδια που θα αγοράσω. Και του 5 και μέχρι να πάρω το 5 και του 4. Αυτά από μένα. Καλή εβδομάδα και πάνω απ' όλα εγγραφή, like και κάποιο comment πώς σας φάνηκε το σχόλιο, πώς σας φάνηκε ο σχολισμός, παύλα, η συλλογή μου για το PlayStation 4. Λοιπόν, αυτά γενικότερα μέχρι στιγμής.
Άντε να σας πω και το τέταρτο αγαπημένο μου παιχνίδι. Εδώ πέρα είναι το, και κλείνω με αυτό, Assassin's Creed Ezio Collection. Ευχαριστώ πολύ, καλό σας